καλεσμένος μας ο πρωτοπόρος του podcast industry στην Κύπρο. Πολλοί να το ξέρετε από Netcast Zone. Εντάξει, τώρα να σας πάρω λίγο πιο πίσω. Να μείνουμε στον τομέα της εκπαίδευσης. Εντάξει, ξέρω είσαστε graduate του Grammar School. Ναι. Να μας πείτε λίγα memories, λίγο... Memories, ναι. Τελειώσαμε 86 γενικό. Δεν ξέρω αν είναι καλός ή όχι. Καλός, ναι, είναι καλός. Ήταν ωραία χρόνια. Κάποτε νοσταλγότα. Εντάξει, κάποτε θεωρώ φιάλτης ότι είπα αθηκιάβαστος και... Ήσουν καλός μαθητής, σαν μαθητής. Οκ, define τι σημαίνει καλός μαθητής και να σου πάνει. Το Netcast πότε ξεκίνησε? Ο πρώτος πιλότος του Netcast έγινε τον Νοέμβριο του 2018. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό γενικά οι content creators να αντιλαμβάνονται την επιρροή που έχουν, ειδικά αν τους θεωρεί πολλοί κόσμος. Έχει φορές που πρέπει να έχεις κάποια προϊόντα για να τραβήξεις την προσοχή μελλοντικών χορηγών ή συνεργατών. Συνεπώς πρέπει να το δημιουργήσεις για να έχεις κάτι να δείξεις. Αν ήταν να μιλήσεις στο Γιάννον του 2018, σε σύγκριση με ο Γιάννον τώρα, τι μήνυματα να διούσεις? Καλώς ορίσατε στον Grammar School Podcast. Είμαι ο Ρώσος Χριστοφόρου, μαθητής της 7ης τάξης. Κόχος μαζί μου ο συμμαθητής και αδελφικός φίλος ο Γιώργος Ατανούσης. Καλεσμένος μας ο πρωτοπόρος του podcast industry στην Κύπρο. Πολλοί να το ξέρετε από Netcast Zone. Ο κύριος Γιάννος Τραν, καλώς ορίσατε. Ο Γιάννος. Right. Γιάννος. Πάμε στο ελληνικό που την αρχή. Καλώς σας βρήκα. Τελειόφοιτη είπαμε. Τελειόφοιτη. Ωραία, μια χαρά. Κύριε Γιάννο, πώς νιώθετε σήμερα που... Γιάννο, πώς νιώθετε σήμερα που κανονικά είσαι εσύ ο host στα podcast, σήμερα και σαν φιλοξενούμενος. Ναι. Δεν μου το συναισθήμα. Αποφεύγω να πηγαίνω καλεσμένος σε podcast σου επειδή σνομπάρω, απλά επειδή δεν έχω χρόνο. Αλλά αρέσκει μου. Μεγάλη τιμή μας δηλαδή. Μπαίνω και εγώ, ναι, για το σχολείο μας πάντα ρε, θα νησίτσαν να πούμε εννοεί. Απλά πάντα αρέσκει μου να μιλώ πιο λίγο παρά να μιλώ πολλά. Ναι. Νιώθω ότι άμα μιλώ πολλά δεν είναι κάτι που με συνηθίσει ο άλλος, άρα αποφεύγω το. Φυσικά, επειδή είναι το podcast του σχολείου μας και μέσα από τις συζητήσεις μας να πούμε ωραία πράγματα και να δώσουμε value σε τους που να το ακούσουν, I'm looking forward to it. Μάλιστα. Ναι, εντάξει, για το Netcast, πριν αρχίσουμε τις ερωτήσεις, είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι εγώ και ο Γιώργος we've been seeing Netcast από πολλά χρόνια και έγινα καλύτερος άνθρωπος, γιατί έμαθα για την ιστορία του τόπου μας. Για πολιτική, για ψυχολογία, για αθλητισμό, να could go on. Ιτάλος προέκυψε και ανακάλυψε στο Netcast. Νομίζω Είχε ότι άμεσα στο feed ας πούμε. Διαφορετικό το σενάριο για ένα και Αν το σκεφτώ, εγώ σκέφτομαι να παίζω PlayStation και να βγω Netcast το καλοκαίρι. Δηλαδή, as far as I can remember, εντός το memory μου. Ναι. Αλλά ο λόγος που σας το άλλο, είμαι σίγουρος ότι έχετε τόση πολλή δουλειά που κάποιες φορές μπορεί να αξιάνεται να σκεφτείτε I have a positive effect on people. Δηλαδή... Κοίτα, αν κάτσεις να το υπεραναλύσεις και να το σκεφτείς, να του δώσεις πολύ σημασία, βαραίνει τους ώμους σου η ευθύνη παραπάνω. Άρα παραμένεις όπως έχει και παίρνεις το πιο χαλαρά, αλλά ταυτόχρονα έχεις το υπόψη σου επειδή θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό γενικά οι content creators να αντιλαμβάνονται την επιρροή που έχουν, ειδικά αν τους θεωρεί πολλοί κόσμος. Και βοηθά τους να φιλτράρουν κάπως τα πράγματα που είναι να πούν καλύτερα ίσως, να μην επηρεάσουν, να μην παραπληροφορήσουν, να μην δημιουργήσουν κόντρες. Επειδή διαφορετικό να κάνεις περιεχόμενο και να το βλέπουν, ξέρω εγώ, 300-400 άτομα. Έτσι διαφορετικό να κάνεις περιεχόμενο και σε περιπτώσεις ας πούμε μέσων όρων να σε βλέπουν 40, 50, 60 χιλιάδες κόσμο ας πούμε. Αν κάτσεις να το σκεφτείς, είναι λίγο τεράστια ευθύνη. Αλλά συνηθάς, με τον καιρό συνηθάς το πράγμα και γίνεις σου συνήθεια. Στην αρχή άμα το σκεφτείς είναι λίγο υπερβολικό, αλλά την ίδια ώρα είναι και η καθημερινότητά σου και συνηθίζεις, άρα είναι η ρουτίνα σου και πορεύεσαι με το σκεπτικό. Σκέφτεσαι το επόμενο podcast, το επόμενο... Σίγουρα, ναι. Εγώ η πασατσιό που εύχομαι είναι να έχει κι άλλους στην ηλικία μας, επειδή εντάξει το Netcast έχει και content για πιο μεγάλους, αλλά για το for the youth
Βοηθητικό. Ειδικά για τον τόπο μας, καλά ξέρουν. Τα κοινωνικοπολιτικά που σας άρεσκουν παραπάνω. Ναι. Ναι, και το πώς εμπλεχτήκαμε μες στο το θέμα για μένα μέσω του φοιτεία. Δηλαδή, το Netcast εγώ γνώρισα το μέσω του φοιτεία Παναγιώτου, όσον αστείον και να ακούετε. Την πρώτη φορά που ήρθε είστε προεκλογικά, επειδή έκαναμε και έναν πιο παγιά. Δεν ξέρω, είναι ο λόγος που ασχολήθηκα με την πολιτική, με ένα podcast βασικά. Οκ. Δηλαδή ήταν Μα ότι είναι ήταν ένα θετικό ευρωβουλευτής. αντίκτυπο του Ναι, φοιτεία. είναι το θετικό που δεν ήξερα να ζαλούς σαν εμένα, επειδή εγώ ας πούμε Έχει πολλούς. μέσω του TikTok ας πούμε έβαλαν τα βίντεο του, ενημερώνουν τον κόσμο και μετά ανακαλύψα ότι έχει και έναν άλλον άνθρωπο, ο Γιάννος στον Netcast ας πούμε, που κάνει podcast σοβαρά, έκατσα, άκουσα τα λιαρέσα μου και φέρνει διάφορους Μιχάλης Παρασκευάς ας πούμε. Μπράβο ρε φοιτεία. Και το καθεξής. Άρα είναι ένα θετικό που κάνουμε φοιτεία τέλος πάντων. Τώρα εντάξει, όπως είπα πριν, οι πλήστοι ξέρουν σας που το Netcast Zone. Σίγουρα ξέρω ότι είσαστε και κάτι με τον Global College, αν δεν κάνω λάθος. Δίδασκα, έκανα το MBA για 3 σεζόν, αλλά λόγω χρόνου σταμάτησα. Ναι. Αλλά τουλάχιστον εκπλήρωσα ένα στόχο που ήθελα να έχω να διδάσκω. Επειδή, ας πούμε ρε φίλε, στον Grammar School ήμουν μαθητής. Μετά έπια σπουδές φοιτητής. Άρεσκε μου ο τρόπος ή τουλάχιστον συνδέθηκα με ανθρώπους οι οποίοι μεταδώσαν μου όμορφα πράγματα. Όχι με όλους, πιο λογικό. Και ήθελα πάντα μετά να γίνω εγώ το πράγμα, να μάθω εγώ κάποιον άλλον κάποια πράγματα. Ξεκίνησα με προπονητική, ήμουν προπονητής ποδοσφαίρου όταν ήρθα μετά τις σπουδές μου σε ακαδημίες, ποδοσφαίρου για μικρά μωρά. Και μετά έμεινε μου έναν άλλο να είπε να μεταδώσω τσίνα που έξερα στο δικό μου το χώρο, το marketing, το branding και το καθεξής. Και έπιασα μια πρόταση για 3 χρόνια, δίδασκα στον Global το μεταπτυχιακό ενός πανεπιστημίου του Rotherham, αν δεν κάνω λάθος, που είχα συνεργασία και έφυγε μας και τούτον το IP, αλλά λόγω χρόνου δεν μπορέσα να το συνεχίσω. Δεν ήταν τα λεφτά. You enjoyed it όμως, ήταν πολλά καλό experience. Ήταν ένα καιρό COVID και δεν ήταν τόσο όπως το περίμενα. Ενώ η πρώτη χρονιά ήταν διαδικτυακά, η δεύτερη ήταν μη διαδικτυακά, το ίδιο και η τρίτη και κατά κάποιον τρόπο δεν ήταν ακριβώς τάξεις, παράδοση. Αλλά πάλι ήταν ωραίο όμως, ήταν ωραίο, άρεσε μου. Εντάξει, τώρα να σας πάρω λίγο πιο πίσω, να μείνουμε στον τομέα της εκπαίδευσης. Εντάξει, ξέρω ότι είσαστε graduate του Grammar School. Ναι. Να μας πείτε λίγα memories, λίγο... Memories, ναι. Τέλειωσαμε 86 γενικό. Δεν ξέρω αν είναι καλός ή όχι. Καλός. Καλός, ναι, είναι καλός. Βασικά τον Grammar School, ρε φίλε, είναι η ταυτότητα μου. Δηλαδή υπεσκίασαν ακόμα και τις αναμνήσεις μου στο δημοτικό. Άρα αν κάτσω να σκεφτώ σχολείο, απευθείας σκεφτούμε τον Grammar School. Είσαι που δημοτικό στον Grammar School? Όχι, ήμουν που το δημοτικό. Εν τούτον που λέω ότι επία και δημοτικό λίγα πιτού, αλλά οι αναμνήσεις μου που την εκπαίδευση πριν την ανώτατη εκπαίδευση είναι μόνο Grammar School. Δηλαδή εσβήσας είναι οι όποιες αναμνήσεις είχα προηγουμένως. Εντάξει, λόγω και χρόνου εννοείται, αλλά θεωρώ ότι είναι ένα σχολείο το οποίο η απόφοιτη είναι κοινότητα. Δεν είναι απλά απόφοιτοι μαθητές που συνεχίζουν τον δρόμο τους και τούτο διαπιστώνω ότι όταν έρχομαι σε επαφή με συμμαθητές μου υπάρχει μια σύνδεση που είναι διαφορετική και το όμορφο είναι ότι με όλους και με τους 120 ή τους 130 κάποιοι λίγο, κάποιοι περισσότερο, αλλά σύνδεση. Ενώ αν το συγκρίνω με φίλους που έχω από το δημόσιο, ας πούμε, η σύνδεση τους είναι μην τάξη τους. Έχετε contact ακόμα δηλαδή? Έχουμε αρκετά contacts, εντάξει, οι ζωές μας τώρα είναι αρκετά πολύ ασχολές όλων μας, έχουμε οικογένεια, έχουμε παιδιά, αλλά άμα βρεθούμε με απόφοιτους του Grammar School, ακόμα και με παιδιά που είναι ένα χρόνο πιο μεγάλοι που μας ή ένα χρόνο πιο μικροί που μας, υπάρχει μια σύνδεση. Είστε πιο connected, ας πούμε. Ναι, που μας φέρνει έτσι κοντά, ας πούμε, η κοινότητα. Λοιπόν, ήταν ωραία χρόνια, κάποτε νοσταλγότα. Εντάξει, κάποτε θεωρεί ο φιάλτης ότι είπα αθηκιάβαστος και... Ήσουν καλός μαθητής, σαν μαθητής.
Οκ, define τι σημαίνει καλός μαθητής και να σου πάνει. Βαθμούς αν Που θέλουν έπιανα... βαθμούς, να ξεκινήσουμε που λέμε. Εν έπιανα πάνω από 90. Είπες μας τώρα 86. Γενικό. Απολυτήριο. Ναι, αλλά βοήθησε με γυμναστική μουσική. Έριξε, είχε μουσική τότε? Τι? Και μουσική τότε. Είχαμε, ναι, είχαμε μας η κυρία Ευρούλα. Στην 7η. Στην 7η είχαμε μουσική. Όχι, Λογικά όχι. εμείς δεν κάνουμε πάντως. Θα πω τι έκανα στην 7η, επειδή πιθανόν να μην είναι καλό παράδειγμα σε εκείνους που να το δουν, αλλά να πω ότι γενικά ήμουν ένας μαθητής που θα μπορούσα να ήμουν καλύτερος ακαδημαϊκά. Ωστόσο, νομίζω εκτιμώ το ότι έπιασα από grammar school στο πανεπιστήμιο. Δηλαδή μετά έφερε ο φούρνος στην πύρα. Η γλώσσα, η πειθαρχία τότε, η συγκέντρωση, η προετοιμασία και το γεγονός ότι, εντάξει, τούτο ισχύει για μένα, ήμουν απόφοιτος του grammar school και πρέπει να το δικαιολογήσω, ρε παιδιά. Δηλαδή οι γονείς μου έδωσαν πάρα πολλά λεφτά. Αλλά μετά είδες το after effect, ας πούμε, του grammar school. Νομίζω, παίζει ένα σημαντικό ρόλο στη μετεξέλιξη ενός ανθρώπου. Τούτα έχουμε στο μυαλό μου και τούτο που σου είχα προηγουμένως είναι ότι μέσα κουβαλούν και μια ευθύνη ότι είμαι απόφοιτος του grammar school, ρε φίλε. Πρέπει να είμαστε καλοί μαθητές γενικά. Και τούτον ήρθαν και βρέμε στο πανεπιστήμιο μετά. Και στο πανεπιστήμιο ήμουν καλός μαθητής. Εφάτησες σου δηλαδή ότι... Ναι, είχα έναν καμπανάκι, ας πούμε, κινδύνου το πρώτο σεμεστέρ και να πρέπει να έρθω στα σύγκαλα μου. Επειδή, ξέρεις, φτιάχνουσαι, ενώ η μηνίσκηση επαναλαμβάνεις τη χρονιά που πληρώνεις. Αλήθεια πλήρωνα τα μισά για να είμαι ειλικρινής. Ναι, γιατί? Ήταν η φιλοσοφία του παπά μου. Βασικά, όταν αποφάσισα να πάω στην Αγγλία, ήταν όταν βασικά η Αγγλία ακολούθησε τον gap year που επέστρεψα από σπουδές που τη Ρωσία που αποφάσισα να σταματήσω και ουσιαστικά είχα μια συμφωνία με τον παπά μου ότι έθελε κατά τη διάρκεια της φοιτικής μου ζωής να δουλεύω. Και εγώ δουλεύκα, επειδή ανέκαθεν δουλεύκα, ενώ και που τα μαθητικά μου χρονιά, μόλις ευκαλάδια μου τώρα δουλεύκα. Λοιπόν, σε τι δουλειά μπορούμε να ρωτήσουμε? Καλό, delivery. Ναι, κουζίνες, πίτσες. Ήταν της μόδας παγιά να δουλεύουμε σε έτσι τόπους. Δεν ξέρω τώρα, εσείς δουλεύκετε? Δουλεύκα εγώ Coffee Berry. Coffee Berry, ωραία, μπαρίστα, ναι. Ωραία, γιατί σταματήσεις? Λόγω σχολείου. Λόγω σχολείου. Επειδή πέρσι ήμουν που τον Ιούνιο στο Δεκέμβρη το 24 και το 23 από τον Ιούνιο στο Δεκέμβρη πάλι και μετά σταμάτησα για να αφοσιωθώ λίγο στα διαγωνίσματα μου, εξετάσεις A-level και το καθεξής. Μα λογικό. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω αν κατά πόσο να σπέλει με το πανεπιστήμιο μπορείς να το συνδυάσεις, πόση ώρα είναι να έχεις διαθηκευάσματα και να σου πω κάτι, αν είναι ανάγκη, δεν έχεις επιλογή. Αν είναι ανάγκη. Ναι, επειδή εγώ θυμούμαι ότι οι συναδέλφοι μας, οι συμφοιτητές μας, οι Ελλαδίτες δουλεύκαν. Οι Κυπρέοι δουλεύκαν. Δεν ξέρω γιατί. Εγώ δεν δουλεύκα στην Αγγλία, αλλά δουλεύκα όλη την περίοδο του καλοκαιρινού break που έρχομαι από την Αγγλία. Και μάζευκα λεφτά και όταν επέστρεφα πίσω είχα και budget δικό μου για να κάνω και εγώ πράγματα. Σαν delivery, ας πούμε, τότε πόσα την ημέρα μπορεί να πιάνεις? Πιάνναμε νομίζω 1 λίρα και 25 σεντ την ώρα. Συν τα tips. Ναι, αλλά η ζωή δεν ήταν όπως σήμερα. Ήταν πολλά φτηνή. Ήταν πολλά πιο φτηνή. Γεμόνες, βασικά το λίτρο πεζίνα που βάλα στη μοτόρα ήταν 30-40 σεντ. Η πίτσα μας ουλάγια ήταν ανάμιση 2 λίρες. Ήταν πολλά φτηνή ζωή. Άρα το 1,25 ουσιαστικά πώς αμπονεί, 2 ευρώ ας πούμε, να πούμε. 2 ευρώ, η μισή τώρα είναι και 2 ευρώ για έτσι δουλειές. Είναι 4,5 με 5 ευρώ. Ναι, ας πούμε εγώ... Διπλασιαστήκαν οι μισθοί, αλλά το κόστος ζωής είναι επί 5, είναι επί 6, είναι επί 7. Συν τα tips, πιάνναμε 3-4 λίρες tips την ημέρα, ας πούμε, μέσον όρο. Αλλά ήταν ωραία να δουλεύει. Δηλαδή, θυμώ ότι δουλεύκαν πολλοί Κυπρέοι τότε. Της ηλικιάς μου και λίγο πιο μεγάλη. Ήταν έτσι...
όχι trend. Ήταν ωραία να δουλεύεις part-time δουλειές, έτσι, τόπους. Παρατηρήσω ότι αλλάζει πολλά mentality σου. Μετά που να βγάλεις το ψούμι σου ο ίδιος Ναι. και να βγάλεις αυτά εσύ ο ίδιος. Εκτιμάς παραπάνω Ναι. το χρήμα και βασικά αντιλαμβάνεσαι ότι στη ζωή πρέπει να δημιουργήσεις για να πάρεις. Αν δεν το κάνεις, θα πάρεις εκτός αν τα έχεις έτοιμα. Που αν τα έχεις έτοιμα, Θα μάθεις τίποτα. ναι, σκοτώνει σου τη δημιουργικότητα, το αίσθηκτο της επιβίωσης και εντάξει, ακόμα και να έχεις, είναι καλά να συμπεριφέρεσαι ως να μην έχεις για να διατηρήσεις το survival mode, ας πούμε. Επειδή εγώ θυμούμαι στο COVID, έκανατε podcast Διαδικτυακά. ναι. Ναι. Εντάξει, σίγουρα να αρχίσει ένα podcast για στην αρχή, δεν μπορεί να είναι κερδοφόρο. Με τι ασχολιάστουν? Και τώρα εξακολουθεί η εταιρεία και η ομάδα να ασχολείται με marketing. Άρα primary marketing, primarily. Τώρα primary είναι netcast για να είμαι ειλικρινής. Γιατί είναι το netcast. Μόνο το που βλέπουμε στο YouTube, ας πούμε, είναι και κάτι άλλο. Τη δεδομένη στιγμή, ενώ τι περιεχομένο βλέπεις στο YouTube, δηλαδή δημιουργία περιεχομένου. Πέρα από τα podcast, σιγά σιγά ξεκινήσαμε να κάνουμε περιεχόμενο τύπου ντοκιμαντέρ. Το πρόσφατο που ευκάλαμε με τη Liverpool, μέρος της σειράς επεισοδίων του More Than Football, το οποίο είναι να πηγαίνουμε στο εξωτερικό και με αφορμή το ποδόσφαιρο είναι να κατά κάποιον τρόπο να δημιουργούμε ιστορία, έρευνα και ενημέρωση για την κοινωνία, για την ιστορία, την κουλτούρα και ουσιαστικά είναι μια άλλη μορφή περιεχόμενων εκτός του podcasting. Και αμέ κινούμαστε, και αμέ θέλουμε να το πάρουμε. Εν και εκείνο που με τραβά εμένα προσωπικά, χωρίς να σημαίνει ότι να σταματήσουν τα podcast, αλλά γενικά το netcast είναι ό,τι βλέπετε, ας πούμε, στο διαδίκτυο. Έχω μια ερώτηση τώρα που είπαμε για το Liverpool βίντεο. Εντάξει, φαντάζομαι το ταξίδι για να γίνει θέλουμε sponsors, θέλουμε λεφτά, ενώ... Ναι, δεν ήταν κερδοφόρο. Ναι. Επία 1.000 ευρώ κάτω στα βιβλία, αλλά δεν το μετρώ έτσι εγώ. Οκ, δηλαδή. Έχει φορές που πρέπει να έχεις κάποια προϊόντα για να τραβήξεις την προσοχή μελλοντικών χορηγών ή συνεργατών. Συνεπώς πρέπει να το δημιουργήσεις για να έχεις κάτι να δείξεις. Επίσης, για να είμαι ειλικρινής, η σειρά το More Than Football είμαστε σε συζητήσεις για να το αγοράσει ένας οργανισμός και τις παραγωγές να τις κάνει άλλος οργανισμός. Άρα εμείς απλά να δίνουμε τη γνώση μας, τον branding και το κάθε εξής. Και το Liverpool ήταν κάπως όπως τον πιλότο. Ενώ there you go, έτο. Συν τα νούμερα που κάνει, επειδή ο άλλος που θέλει να το αγοράσει να πιάσει τα νούμερα. Άρα είναι πια 1.000 ευρώ που κάτω. Ναι. Ουσιαστικά βλέπετε ότι έκανα 1.000 ευρώ επένδυση, δηλαδή η ζημιά, για κάτι το οποίο μελλοντικά να αποφέρει πολύ περισσότερα. Αλλά είχε μεγάλο κόστος, δηλαδή ακόμα και με χορηγούς εν ευκήκε. Και ο λόγος που εν ευκήκε είναι επειδή πρώτον εν δέχτηκα εγώ θα μπορούσαμε να είχαμε χορηγό με παραπάνω λεφτά, αλλά ήθελε να έχει σέγγι στο περιεχόμενο και είπα όχι. Είχατε conflict, ας πούμε. Είναι θέμα conflict και θέμα είναι ότι ο χορηγός θέλει το τούτο, εγώ το θέλω τούτο. Εγώ είμαι ο δημιουργός του περιεχομένου. Και εμένα ενδιαφέρει με το περιεχόμενο να είναι αυθεντικό και να αρέσκει σε εσάς. Όχι να έρθει να το πιάει ο χορηγός να το κάνει όπως θέλει εκείνος. Και ουσιαστικά άφηκα λεφτά στο τραπέζι. Θα μπορούσε να ήταν κερδοφόρο, δεν ήταν. Αλλά που στιγμή που ο σκοπός ήταν να βγει πιλότος, νομίζω στο τέλος της ημέρας κερδοφόρο, ας πούμε. Σκέφτεστε να κάνετε τίποτε εκτός έτσι με το ίδιο production όπως το Liverpool, αλλά με άλλο άθλημα, επειδή ξέρω αρέσει και ο UFC και εμένα... Στο UFC προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι με το Χαραλάμπον, το Γρηγορίου. Ναι, ο οποίος έπιασε ένα contract 4 αγώνων στο UFC, έσπασε όμως δυστυχώς. Προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι για τους πρώτους 2 αγώνες, αλλά επειδή ήταν too short notice δεν τα καταφέραμε.
Να κάνουμε για μπάσκετ πολλά σύντομα. Να κάνουμε για το Ευρωμπάσκετ. Ναι, και αν πάνε όλα καλά, να έχουμε επαφή και με την Εθνική Ελλάδας και με τον Γιάννη. Αλλά το πιο σημαντικό και με τα δικά μας τα παιδιά. Επειδή θέλουμε να αναδείξουμε και λίγο την αντίθεση. Όχι μόνο τη χώρα μας, αλλά και τους δικούς μας τους αθλητές, οι οποίοι δεν είναι επαγγελματίες. Και είναι η μεγάλη τους στιγμή να λάμψουν. Όταν λέω να λάμψουν εννοώ να κερδίσουν κάτι επειδή είναι πολύ δύσκολο, αλλά τουλάχιστον να είναι πρωταγωνιστές σε ένα μεγάλο event, επειδή είναι πολύ σπουδαίο event. Άρα ναι, άλλο άθλημα είναι το μπάσκετ. Περίπου πόσα άτομα θα στέλνεις στο Netcast τώρα, Γιάννη? Τούν τη στιγμή, το Netcast τούν τη στιγμή ανήκει μου εξ ολοκλήρου. Προηγουμένως ήταν... 100% δηλαδή. Ναι, 100%. Προηγουμένως υπήρχε ένα partnership με άλλους δύο μετόχους. Αυτή τη στιγμή όμως ανήκει μου εξ ολοκλήρου και εργοδοτώ 1, 2, 3, 4 άτομα. Συν εγώ 5. Και για να είναι ολοκληρωμένο το team έτσι όπως το φαντάζομαι, 7 άτομα είναι υπεραρκετά. Το παραπάνω workload σε ποιο πέφτει σε εσένα, φαντάζομαι? Το παραπάνω workload, ναι, πέφτει σε μένα. Φυσικά είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε να το διορθώσουμε ώστε να αναλάβουν και κάποια άλλα παιδιά, κάποια άλλα πράγματα τα οποία κάνω εγώ και ήδη γίνεται τούτο. Απλά για να ξέρετε, πριν που κάθε επεισόδιο η ομάδα προετοιμάζει μου σκελετών, έρευνα, τα πάντα. Κάνουμε meetings εν ώψη ενός καλεσμένου και τούτο γίνεται τον τελευταίο καιρό, επειδή είπα σας ότι άλλαξε η δομή της εταιρείας, άρα πλέον δημιουργώ εγώ το πώς θέλω τις διαδικασίες χωρίς να έχω οποιαδήποτε άλλη παρεμβολή, όπως και να έχει. Και το πώς προετοιμαζόμαστε είναι ότι κάνουμε brainstorming sessions και καθόμαστε στο σαλόνι και βοηθούμε να με προετοιμάσουν για το podcast, ας πούμε. Και μετά όταν παραδίδεται το podcast, η παραγωγή σάζει το, βλέπω το εγώ. Και είναι ένα αναείπη μου το πράγμα, θα μπορούσα να μην τα βλέπω, αλλά εξακολουθώ να τα βλέπω για να έχω τριβή και με το αντικείμενο. Και έρχεται η ομάδα και δημιουργεί τίτλους, περιγραφές, τίτλους για τις εικόνες, στέλνει μου τις, θωρώ τις. Τα thumbnails δηλαδή δεν τα κάνεις εσύ, το βίντεο? Έχω τον τελικό λόγο. Αν κάποιο thumbnail το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να μπει έτσι, αλλάσω το, θεωρώ ότι έχω περισσότερη εμπειρία από την ομάδα. Έχει φορές όμως που έναν 60% η ίδια η ομάδα έχει μου τα έτοιμα και μπαίνουν τζίνα. Ο σκοπός όμως είναι η ομάδα να φτάσει στο επίπεδο γνώσεων και αντίληψης που είμαι εγώ, να παραμερίσω και εγώ λίγο το δικό μου τον εγωισμό και το micromanagement και να τα αναλαμβάνει όλα πλέον η ομάδα. Κάτι άλλο το οποίο εισάξαμε πειραματικά την τελευταία περίοδο, τον τελευταίο μήνα, είναι την ώρα του podcast τα παιδιά ακούν το podcast. Backstage. Και προετοιμάζονται και πιθανόν μπορεί να μου στείλουν κάτι την ώρα του podcast. Fact-checking, ας πούμε, ή ξεφεύγεις. Στο κινητό, ας πούμε, σαν... Συγγνώμη. Στο κινητό. Ναι, στο κινητό έχω το κινητό μου για να μπροστά και φαίνεται. Ή ξεπερνάς την ώρα ή ανάλυσες περισσότερο ένα θέμα το οποίο πρέπει να πάμε στο επόμενο θέμα. Επειδή ο σκοπός είναι να δώσουμε όσο πιο καλύτερη εμπειρία γίνεται σε εκείνον που μας ακούει και σε εκείνον που μας βλέπει. Άρα οφείλουμε να προσπαθούμε να μετεξελισσόμαστε και να αναβαθμίζουμε το πώς εμείς προσεγγίζουμε εκείνον που κάνουμε. Και είναι πολύ σημαντικό επειδή επανέρχομαι σε εκείνον που είχαμε πριν, την ευθύνη της ποιότητας, την ευθύνη του λόγου, αλλά και την ευθύνη γενικά του project που έχεις. Ενώ αν θέλεις να το πάρεις στο επόμενο επίπεδο, πρέπει να κάνεις πράγματα του επόμενου επίπεδου. Που φαντάζομαι έχει να κάνει με artificial intelligence, software, μπορείτε να μας πείτε λίγο? Τα software που χρησιμοποιούμε, τα οποία είναι εργαλεία, πολύ σημαντικό να ξέρει ο άλλος ότι είναι εργαλεία, δεν είναι software, προγράμματα τα οποία παραδίδουν σου το προϊόν. Είναι εργαλεία τα οποία γλιτώνουν σου χρόνο, δηλαδή στο τέλος της ημέρας πάλι το input που πρέπει να βάλεις έχει να κάνει με τις γνώσεις της δικές σου. Έχουμε ένα εργαλείο το οποίο πληρώνουμε 30 ευρώ το μήνα, το οποίο κάνει το editing μόνο του.
Δηλαδή ανεβάζουμε τα αρχεία, τον ήχο και την εικόνα. Και συνδέει τα όλα μαζί, ας πούμε. Προετοιμάζουμε τούτα εμείς, συγχρονίζουμε τούτα, κόφουμε τούτα αρχήν και στο τέλος και μετά πατούμε το κουμπί. Και τι κάνουμε ουσιαστικά. Κάνουμε το multi-cam switching που μόνον του. Οκ. Ανάλογα με ποιος μιλά, ας πούμε, λέξεις. Ναι. Και επειδή εγώ έφτασα την εποχή που το κάναμε manually, το manually ενός γρήγορου editor για έναν επεισόδιο της μίας ώρας είναι περίπου 40 λεπτά. Το AI κάνει το σε 25 δευτερόλεπτα. Άρα αντιλαμβάνεσαι πόσο πολλά μας βοηθά. Το δεύτερο εργαλείο το οποίο έχουμε είναι ένας συνδυασμός software το οποίο κειμενογραφεί το επεισόδιο και βγάλεις το σε text και συνδυάζεις το με ChatGPT, δημιουργάς chat και μέσα από τα chat σε βοηθά για τίτλους και περιγραφές. Αλλά και πάλι, είναι πολύ σημαντικό τα prompts τα οποία δημιουργείς να είναι τέτοια τα οποία να σε βοηθούν και να μην αφήνεις το AI να κάνει ό,τι θέλει επειδή το AI δεν ξέρει. Άρα εσύ πρέπει να στήσεις και να εκπαιδεύσεις το ChatGPT, ας πούμε, και χρειάζεται και σύνδρομη. Επικαιρώνεις ένα ποσοτομία, ας πούμε. Επικαιρώνεις τα 20 ευρώ που πληρώνουν οι πλήστοι και υπάρχει και το Deep Search πολλά πιο advanced, 200 ευρώ το μήνα, το οποίο εγώ για το επίπεδο συνιστώ να το έχεις. Αλλά για... Και κάτι άλλο πολλά πιο σημαντικό, έχει να κάνει με τον όγκο. Έχουμε πάρα πολύ όγκο επεισόδιο. Αν εσείς κάνετε podcast και έχετε έναν το μήνα, μην τα κάνετε τα πράγματα. Κάνετε τα manual για να μάθετε. Εγώ που έκανα το ίδιο και manual που τα έκανα όλα. Ναι. Αλλά έπαιρε μου πολύ χρόνο. Έπαιρε σου πολύ χρόνο, αλλά that's it. Τι είναι, έκαμε στο τέλος. Ήταν δύο κάμερες μόνο. Σκέφτομαι εμείς που έχουμε 4 ή 3 ας πούμε. Χωρίς AI είναι ευκαιρία. Ναι, εμείς που κάνουμε περίπου 40 για μας και άλλο 40 για άλλους, επειδή υπάρχουμε και υπηρεσίες παραγωγής για άλλους, άρα έχεις 80 το μήνα. Δεν μπορείς να με χρησιμοποιήσεις. Περίπου πόσα την εβδομάδα δηλαδή, podcast. Εκτός που podcast γενικά και περιεχόμενο, παραγωγές, vlogs, podcast για άλλους, shorts. Να πούμε content δηλαδή. Από την ημέρα. Αν έχουμε 25 εργάσιμες στάνταρ, ας πούμε, ή να κάνει βάρη, εξαρτάται επί 10, περίπου 200 pieces of content το μήνα. Είτε long form είτε short form. Μάλιστα. Τώρα να φύγουμε λίγο πάλι από το software, να πάμε στους employees. Ναι. Τώρα είμαστε στον κόσμο του social media, υπάρχει ένα trend. Ναι. Το trend είναι ότι it doesn't matter what degree you have, it depends on your, αν είσαι disciplined, αν είσαι hardworking. Και εμείς που πήγαμε internship σε κάτι εταιρείες, είπαμε μας το πράγμα, ότι βλέπουμε τις αξίες που έχετε, τα ούλα. Εσείς σαν εργοδότης. Ναι. Πώς το βλέπετε? Ο δικός μας ο κλάδος έθελε expertise, ενώ δεν είμαστε δικηγορικό γραφείο, δεν είμαστε λογιστές, ούτε χημείων. Συνεπώς, για να έρθεις να δουλέψεις, για να πάει να δουλέψεις ένα χημείο, πρέπει να έχεις, φαντάζομαι, κάποιον background ακαδημαϊκό, μπορεί και πρακτική. Στο δικό μας το κομμάτι, το πιο σημαντικό στοιχείο το οποίο πρέπει να έχει το άτομο που δουλεύει κοντά μας, αλλά και γενικά σε όλη τη βιομηχανία, είναι η δημιουργικότητα, η όρεξη, που ακούγεται πολλά κλισέ, αλλά είναι η διαχείριση συναισθημάτων, επειδή έχεις να κάνεις με πίεση, και γενικά τα λεγόμενα soft skills, στα ελληνικά είναι οι δεξιότητες. Άρα, ναι, δεν χρειάζεται να έχεις το πτυχίο που λέμε. Οφείλω να σας πω ότι, ας πούμε, η ομάδα που έχω τώρα δεν έχω πτυχία πάνω στο κομμάτι το οποίο κάνουν και τα task τους. Δώσ' μας ένα παράδειγμα. Τι task μπορεί να κάνει κάποιος και τι πτυχίο έχει, ας πούμε. Ωραία. Ο παραγωγός, τα δύο παιδιά που έχω παραγωγή, εντάξει, ο ένας έχει κάποιο πτυχίο, το άλλο το παιδί είναι αυτοδημιουργήτος, αυτοδιδάκτος. Μάλιστα. Αλλά δημιουργικός. Φίλε, ξέρει πάρα πολλά καλά
να κρατάει η κάμερα, να κάνει το editing, τα software, το AI, top. Για μένα είναι top. Είχε δουλέψει κοντά μου παγιά, έφυγε και τώρα ξανά ήρθε πιο ωριμός. Και είχε πτυχίο. Το άλλο το παιδί, το πτυχίο που τέλειωσε ήταν πολλά basic ακαδημαϊκό και πάλι. Αλλά δεν είχε να κάνει μόνο με τα παιδιά τα οποία εργοδοτώ τώρα, αλλά με τα παιδιά τα οποία περάσαν από κοντά μου τα τελευταία 6 χρόνια. Περάσαν από κοντά μας πάνω που, ξέρω εγώ, να πούμε 25-30 άτομα. Έτσι ήταν όλοι, πολλά λίγοι είχαν το πτυχίο της θέσης του επαγγέλματος που κάνουν. Άρα στο δικό μας κλάδο, εν κατακλείδη, θεωρώ ότι οι δεξιότητες και η όρεξη να μάθεις για μένα είναι πιο σημαντικές παρά το πτυχίο. Φυσικά στο επίπεδο που είμαστε εμείς στο Netcast Zone, πλέον δεν θεωρώ πτυχία, δεν ενδιαφέρει με τι σπουδάζεις, ενδιαφέρει με τι εμπειρία έχεις πλέον. Που δούλεψες παλιά. Ναι, με απασχολεί το πτυχίο, καθόλου. Δηλαδή αν τέλειωσες, ξέρω εγώ... Για δεν τέλειωσες. Ή αν δεν τέλειωσες. Αλλά δούλεψες. Αλλά έχεις 5 χρόνια εμπειρία σε παραγωγή, έχεις 3 χρόνια εμπειρία, ξέρω εγώ, σε διαφημιστική ή σε άλλον agency. Κάμνη μου εμένα, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά το είναι προσωπικά για σένα. Ή πιστεύεις ότι άλλοι εργοδότες, ας πούμε, να ήταν ok με το θέμα. Γενικά στο marketing υπάρχει κρίση. Έτσι έχεις και πολλές επιλογές να απαιτείς όσους προσλαμβάνεις να έχουν πτυχία. Άρα είναι ένα επάγγελμα το οποίο κατά κάποιον τρόπο κάνεις έναν accreditation 6 μήνες ή πάει σε μια σχολή και κάνεις κάποια σεμινάρια γρήγορα και πιάνεις έναν τίτλο. Συν του ότι υπάρχει έλλειψη, να το πω. Ναι, υπάρχει έλλειψη, ας πούμε, προσωπικού. Δεν έχουν και πολλές απαιτήσεις για θέσεις below management level. Γενικά οι εταιρείες του χώρου μας. Σε επίπεδο διευθυντικό, management, upper management, έτσι χρειάζεται εμπειρία. Δηλαδή τώρα ανοίξω debate university versus no university, ας πούμε. Δηλαδή να πάω σπάσω ή να πάω δουλέψω. Ναι, συζητείτε πάρα πολλά ευρέως του τη συζήτηση. Θα σου απαντήσω ευθέως να σου το βάλω πώς. Το τι έχουμε στον κόσμο σήμερα, στην ιατρική, στην επιστήμη, στη φιλοσοφία, προέρχεται από ακαδημαϊκή έρευνα. Μάλιστα. Και αφήνω το τούτο όχι ως προσβληματισμό, ως θέση. Λοιπόν, τώρα αν χρήζει βελτίωσης, αν χρήζει προσαρμοστικότητα στη νέα εποχή, με τις νέες τις γενιές, αν φεύγει Gen Z, έρχεται η Gen Alpha τώρα, εντελώς διαφορετική, γεννημένη με την τεχνολογία, fast-paced περιεχόμενο, τα πάντα. Ναι, χρειάζεται αναπροσαρμογή ίσως. Αλλά είμαι της άποψης ότι το academia είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε επίπεδο πανεπιστημίου εξαρτάται τι επιλέγεις. Εν και για όλα το ίδιο. Αν θέλεις να πας να σπουδάσεις γιατρός, δεν ήταν καπιέρα να κάνεις. Καταλάβες. Αν θέλεις να πας να σπουδάσεις, ξέρω εγώ, βιοχημικός, χημικός, φυσικός, δεν ήταν καπιέρα να πας κάνεις. Παρακολουθείς το academia. Οι άνθρωποι οι οποίοι τα basic principles of physics, of medicine, ήταν μέσα από έρευνες και ακαδημαϊκή γνώση που μας έδωσαν τους κανόνες και τις θεωρίες. Το τι θα έλεγα ότι θέλει κάποια είναι πρώτον αν δεν ξέρεις. Δηλαδή αν νιώθεις μέσα σου ρε φίλε και να μην ακούεις τον περίγυρο σου ή τους γονιούς σου ή τους συμβούλους ή την κοινωνία πρέπει να πας σπουδάσεις και δεν ξέρεις, ναι, κάμε έναν κάποια, κάμε 2 χρόνια. Πιάσε μια δουλειά, έλα σε επαφή με κόσμο. Δηλαδή ακόμα και το καφέ που δουλεύεις, έρχεσαι σε επαφή με κόσμο. Μίλα, άκουε, ρώτα. Να σε βοηθήσει να καταλάβεις, ας πούμε. Ή αν έχεις, λέω τώρα, θέλεις να πάεις, οι γονείς σου ή ο περίγυρος σου θέλουν να σε στείλουν να γίνεις, ξέρω, ο δικηγόρος λογιστής, αλλά εσένα αρέσκει στο θέατρο, ναι. Πήγαινε δούλεψε gap year κοντά σε μια θεατρική ομάδα να βοηθήσεις, να κουβαλήσεις για να δεις, να σου αρέσει.
Άρα σε τούτα τα επαγγέλματα, ναι, είμαι υπέρ να κάνεις ένα διάλειμμα για να δεις Πού να προσανατολιστείς. πού να προσανατολιστείς, να δεις η ζωή, τι απαιτήσεις έχει, τα έξοδα. Επειδή, ξέρεις, λένε ότι να σας ρωτήσω εσάς, Ναι. κάμνεις κοινό που αγαπάς ή αγαπάς κοινό που κάνεις? Εγώ προσπαθώ, είμαι με το mentality. Ό,τι και να κάνω, πρέπει να το αγαπώ για να το κάνω καλά. Άρα το δεύτερο, επιλέγεις το δεύτερο. Ναι. Ναι. Αλλά έχει πράγματα που αγαπώ και να τα κάνω με μοιράκια, ας πούμε. Να τα κάνεις επάγγελμα όμως. Όχι, επειδή ευκάλλουν πολύ ψωμί. Τα συγκεκριμένα που σκέφτομαι τώρα, ας πούμε. Για να σου πει, αρέσκει η μουσική. Αρέσκει η μουσική. Παίζω τρανς, πιάνω κιθάρα. Και γιατί θέλεις να κάνεις επάγγελμα? Επειδή είναι επικίνδυνο. Πού είναι επικίνδυνο, στην Κύπρο? Και στο εξωτερικό, εντάξει, έτσι ακούω. Να σου πω μια προσωπική ιστορία που ξέρω. Ναι. Εμένα ο κουμπάρος μου τελείωσε οικονομικά. Και το πτυχίο του, επειδή άφησε το, ολοκλήρωσε το πέρσι. Είναι 40 χρονών. Okay. Η αγάπη του σε κάποια φάση της ζωής του ήταν τα drums. Okay. Και είμαι δάσκαλος με το έξι, οικονομικά που τελειώσε. Δεν ξέρω εννοώ. Είναι εξωτερικό τώρα. Εγώ είμαι έξω. Ωραία. Η αγάπη του στα drums οδήγησε τον στην αγάπη του στη μουσική. Η αγάπη του στη μουσική οδήγησε τον να ξεκινήσει part-time να κάνει μαθήματα. Εδούλευκε μπαρίστα το πρωί και το απόγευμα, εδούλευκε μεσημέρι απόγευμα δάσκαλος και τη νύχτα σε μπαράκι. Σε κάποια φάση η αγάπη του για τη μουσική, όπως εσύ που λες ότι είναι επικίνδυνο, οδήγησε τον στο να πάει full time του για δάσκαλος και σταμάτησε να δουλεύει τη νύχτα μπαράκι. Η αγάπη του για τη μουσική οδήγησε τον να φτάσει στο ταβάνι των μαθητών που μπορούσε να έχει για την Κύπρο και να εξερευνήσει το τι παίζει στο εξωτερικό. Μετακόμισε με την κουμέρα μου και πια Βερολίνο. Ξεκίνησε από το 0, αλλά επειδή είχαμε πει το υποβάθρο του τουλών που είπαμε, μέσα σε 2 χρόνια έστησε ένα network και διδάσκησε international μαθητές. Και μπαιχταράς, μάθε πιάνο, έχει πτυχίο. Πόσο profitable είναι όμως το πράγμα? Μην το βλέπεις πόσο profitable είναι στην αρχή. Ενώ που τα 20 σου στα 28 σου είναι καλά να κάνεις πράγματα, να μην σκέφτεσαι αν είναι profitable, αλλά δεν είναι profitable. Άις το για μετά τούτο. Δοκίμασε πράγματα, ενώ είσαι νέος, έχεις όρεξη, δικαιολογείσαι να κάνεις λάθη. Ναι. Ξεκίνα που νωρίς ηλικία, κάμουν λάθη. Που λέει κουβέντα. Που λέει εφηβείας. Τι που αγαπάς, προσπάθα να κάνεις το επάγγελμα. Έβρε τρόπο να το κάνεις επάγγελμα. Τώρα δεν έχεις κάτι, τι που κάνεις, προσπάθα να το αγαπήσεις. Δεν το νομίζω ένας ηλεκτρολόγος να ονειρεύκεται να γίνει ηλεκτρολόγος ή υδραυλικός ή πελεκάνος που φοβερά επάγγελματα. Μου έχουν πολύ opportunity τα τεχνικά επαγγελματα. Πας σε αυτό το θέμα, τις πλήστες φορές όταν μιλούμε για χόμπι, κάτι που αγαπάς, είτε έχει να κάνει με τον αθλητισμό είτε με τη μουσική. Εσύ τι αγαπάς? Εγώ ασχολούμαι με τον παθισμό στο καράτε, έχει που απέντε μου. Οκ, θέλει να πάει στους Ολυμπιακούς να καίσεις μεταλλείο. Είναι στους Ολυμπιακούς στο καράτε. Ευκαλάντο. Ήταν η τελευταία του Ολυμπιακή το 2020. ντροπή ρε φίλε. Μπορεί να το βγάλουν και τον box. Ξέρω κάτι δεν πάει καλά με τους Ολυμπιακούς, κάτι... Εγώ θεωρώ το τραγικό, το προηγούμενο podcast που έκαναμε ήταν... Συγκρίναμε, δηλαδή ήταν έτσι όπως το debate, martial arts, football και συζητήσαμε μετά και θεωρώ ότι... Καλωσορίσατε στο corporate world και τον κόσμο των χορηγών και των χρημάτων που επηρεάζουν γενικά τον αθλητισμό. Τούτο που ήταν να πω είναι ότι στις πλήστες φορές αν θέλεις να κάνεις επάγγελμα είναι να κάνεις teaching. Δηλαδή εγώ με το καράτε it is impossible να γίνω professional, είναι καθαρά amateur sport. Δηλαδή είναι όπως το UFC που αν είσαι top of the top να είσαι εκατομμυριούχος. Και ακόμα και για μέσα πολλούς που είναι στο MMA και... Ο Κυπρέος τώρα, who knows ο what he's doing. Ναι, έχασε το contract του UFC και μπορεί να μην έχει income ας πέντε τώρα ο άνθρωπος. Και είναι νεαρός, είναι 34 ο Χαραλάμπος. Μπορεί να είναι 35, δεν ξέρω. Αφού ο πρόεδρος του UFC εκφράζει publicly ότι δεν του αρέσκει να εργοδοτά 35 χρόνους due to their age. Επειδή μοιάζει το προϊόν του.
business. Ας πούμε ο Conor McGregor έχει συμβόλαιο με το UFC και δεν τον αφήνουν να κάνει κάτι άλλο επειδή ξέρουν ότι είναι κότα με χρυσά αυγά και ώσπου να λήξει είναι υποχρεωμένος να κάνει αγώνα μαζί με το UFC. Άρα έχει να κάνει με λεφτά. Εντάξει, μπορείς να γίνεις καλός sportcaster, μπορείς να γίνεις καλός blogger, μπορείς να γίνεις ταυτόχρονα καθηγητής, προπονητής. Ναι. Άρα συνδυάζεις το. Πρέπει να το κάνεις shift βασικά. Μπορεί να κάνεις ένα podcast να μιλάς για το καράτε. Ναι. Απλά Λέω τούτον εξαρτάται από το επίπεδο που... Ας πούμε εγώ παίξα παγκόσμιο πρωτάθλημα πριν 2 εβδομάδες, παίξα με το νούμερο 9 του κόσμου. Που είναι επαγγελματίας φουλτσίνος. Εννοείται. Δηλαδή... Κομπρακάει καράτε ας πούμε. Όχι, καμία σχέση. Ψηφιάζει το πράγμα, ναι. Καμία σχέση. Με χτυπήματα, 3 χτυπήματα. Έχουμε ρήψεις, έχουμε kicks, έχουμε punches. Είναι αρκετά, είναι κλειωμένο σαν striking το καράτε, ενώ πολλοί λόγω Είναι η βάση το καράτε. Λόγω των κανόνων πολλοί κάνουν τον downgrade, αλλά αν το κάνεις compared με άλλα striking arts, είναι πολλά complete. Ρε το καράτε είναι η βάση. Ναι. Βασικά το καράτε και πάλι είναι η βάση του MMA. Ναι. Συμφωνώ, αλλά εντάξει πρέπει να βάλουμε into context. Δηλαδή λόγω business, πολλά ντότσος του καράτε, ειδικά το καράτε έρχεψε από το 1980s με τα καράτε, εκεί δεν γίνανε πάρα πολλά famous. Αλλά λόγω επειδή είναι business και ευκάλεις λεφτά, πολλοί δασκάλοι, έλα, ειδικά στην Αμερική τούτο. Στην Κύπρο, ναι, στην Αμερική, εκμεταλλεύκονται το, έλα, τη ζώνη σου, 50 ευρώ. Ναι, ναι. Ενώ στον Brazilian Jiu-Jitsu, it's not like that. Ναι, στον Brazilian πρέπει να, για να πιάσεις τη μαύρη πρέπει 10 χρόνια που λέει κουβέντα. Αλλά τον Brazilian Jiu-Jitsu περνά τη φάση που επέρασε το καράτε το 1980s. Δηλαδή, early να stages, γίνει είναι το πράγμα στον popular. Brazilian Jiu-Jitsu. Ναι. Να είναι εμπόδιο δηλαδή. Και ως αποτέλεσμα, οι αθλητές είναι weaker, το άθλημα, το reputation του χαλά. Και το καράτε, εκείνο που είπες ήταν και popular στις ταινίες, ξεκινώντας που κινέζικες, Jackie Chan, Bruce Lee, 70s, μετά 80s αμερικανοποιήθηκε το Karate Kid, 90s ήταν το peak γενικά του κουνιές κλωτσές και μετά έπιαν την κατηφόραν τώρα, ενώ είναι popular το MMA. MMA boxing, επειδή είναι full contact, είναι πιο better to watch. Είναι το marketing. Το καράτε δυστυχώς, πάλι να μείνουμε στο marketing, το κάθε martial art περνά από ένα sportification phase. Ναι. Το καράτε για να μπει στους Ολυμπιακούς, δεν ήταν στους Ολυμπιακούς μαζί με την πάλη όπως πριν 100 χρόνια ας πούμε. Το first appearance ήταν το 2020. Και η προσπάθεια που έγινε ήταν με τους κανόνες. Δηλαδή που full contact έγινε semi-contact και τούτον μπορεί να καταφέραμε να μπούμε στους Ολυμπιακούς, αλλά εγώ θεωρώ ήταν λάθος. Καλέστρεψε το άθλημα ας πούμε. Ναι. Okay. Να θέλω να πάω πίσω για στο επιχειρηματικό κομμάτι. Θέλω να μου πεις λίγα tips που να διούσες σε κάποιον μπιτσί, σε κάποιον επιχειρηματία που να ανοίξει επιχείρηση τώρα και σκέφτεται πώς να πετύχω, πώς να βγάλω λεφτά, ας πούμε. Πώς να ξεκινήσεις. Πώς να ξεκινήσω. Ναι. Πρώτα να έχει έναν προϊόν. Αν το προϊόν του που μόνο του βοηθά τον να ξεχωρίσει, έχει έναν πλεονέκτημα. Νομίζω στο marketing λέμε ότι product is king. Πολλά σημαντικό. Λοιπόν, άρα αν το προϊόν σου είναι κάτι που ξεχωρίζει, τότε ξεκινάς κατά κάποιον τρόπο να το χτίζεις τέλος πάντων. Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι το να ξεκινήσεις κάτι δικό σου δεν είναι όπως τα έργα. Είναι χειρότερα που το να είσαι εργαζόμενος σε μια εταιρεία. Επειδή το να είσαι εργαζόμενος σε μια εταιρεία, η ώρα 5, η ώρα 6, σχολάνεις, τέλειωσες, πάει σπίτι, τέλειωσες. Να πρέπει να κάνεις anticipate με την πίεση, το άγχος και να ξέρεις ότι βασικά η επιχειρηματικότητα είναι να λύνεις προβλήματα κάθε μέρα. Δεν έχει κάτι άλλο. Ταυτόχρονα, στη νέα εποχή που ζούμε, είτε είναι καλό το προϊόν σου, που είχαμε πει στην αρχή, είτε δεν είναι, οφείλεις να κάνεις περιεχόμενο. Στα social media. Παντού. Το διαφημίζεις, ας πούμε. Περιεχόμενο, θα το έλεγα διαφήμιση. Πλέον αλλάζει ο όρος του διαφήμιση με το δημιουργικό περιεχόμενο. Okay. Η διαφήμιση ουσιαστικά είναι η προώθηση με απότερο στόχο μια πώληση, είναι μια πράξη. Το περιεχόμενο δεν είναι το πράγμα. Το περιεχόμενο είναι
να επιμορφώνεις, να διασκεδάζεις, να διάς αξία, να εκπαιδεύεις και τούτον ισχύει για έναν επιχειρηματία. Αν για παράδειγμα πες μου έναν προϊόν, πουλώ, ξέρω εγώ, τι να σκεφτούμε, υλικά οικοδομής. Εντάξει. Πες ο παπάς μου έχει ένα μικρό business υλικά οικοδομής και κουράστηκε να βαρέθηκε και αναλαμβάνει το ο γιος ή η κόρη 25-26 χρονών και θέλει να ξεκινήσει. Είναι υλικά οικοδομής, ενώ ένα προϊόν το οποίο είναι boring, ναι, και ουσιαστικά πουλάς μάρκες τις οποίες φέρνει κάποιος άλλος. Το τι να σε διαφοροποιήσει που τον ανταγωνισμό ή τουλάχιστον να σε βοηθήσει να μεγαλώσεις είναι να πιάσεις τα υλικά που πουλάς και να δείξεις πώς μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Δηλαδή πώς να εξυπηδώσεις ένα ράφι, πώς να στήσεις ράφι, πώς να βάψεις, πώς να σουβαδίζεις, πώς να σπατουλάρεις. Καταλαβες. Με τα υλικά που πουλάς, ας πούμε. Ναι, βασικά δημιουργείς έναν... τραβάς προσοχή πάνω σου σε σένα, στο τι κάνεις και ποιος είσαι και διάς αξία και δημιουργάς followers, κοινότητα και τούτο βοηθά την επιχείρηση σου. Λοιπόν, άρα η συμβουλή μου είναι για να ξεκινήσεις κάτι, αν δεν έχεις χρηματοδότηση, ξεκίνα δούλευε και εσύ πολλά, κάμε τα ούλα μες στην επιχείρηση, τα λογιστικά, το payroll που στην αρχή να είσαι εσύ. Φαντάζομαι έτσι ξεκινήσεις και εσύ. Ναι, το sales, μπορείς ας πούμε να δουλεύεις στη full time σου εργασία και παράλληλα να δουλεύεις side hustle την επιχείρηση σου. Σε κάποια φάση μόλις νιώσεις ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε κρατήσει, φεύγεις που τη full time δουλειά σου, πάεις στο side hustle σου, κάνεις το full time δουλειά και αρκεύκεις και μαθαίνεις πράγματα. Λοιπόν, μαθαίνεις τι είναι ο συνεταιρισμός. Κάμνη μου, δεν μου κάνουμε συνεταιρισμός. Μαθαίνεις το να κάνεις τα λογιστικά, τις πληρωμές. Πρέπει να μπεις στη διαδικασία να τα κάνεις και να μην φοβάσαι. Και υπάρχει και ένα λεγόμενο learning curve σε τα πράγματα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι ο ενθουσιασμός του να δημιουργήσω κάτι στην αρχή, η ιδέα στο χαρτί, είναι εύκολος. Μετά υπάρχει μια καμπή, μόλις εισέλθεις σε τη φάση που έρχεσαι αντιμετώπιση με την πραγματικότητα, που πουνιάνεις το στομάχι, ξενερώνεις και αμέ, εντιά που οι πλήστοι παρετούν. Εσύ πρέπει να συνεχίσεις, πρέπει να περάσεις τη διαδικασία, να έρθεις με την αποτυχία, το φόβο. Πρέπει να υπάρξουν τούτα σίγουρα. 100%. Τούτα είναι κοινωνιολογία, ενώ είναι δικές μου απόψεις. Είναι ο τρόπος που είναι η ζωή δομημένη, το business, η κοινωνία. Και πρέπει να το περάσεις και το στάδιο. Και το learning curve που είναι δύσκολο. Επειδή πώς το έχουμε μες στο μυαλό μας ότι είναι η επιχειρηματικότητα. Είναι όπως τα έργα. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Εμείς βλέπουμε το τελικό αποτέλεσμα που μπορεί να είναι ψέματα. Άρα πρέπει να περάσεις που είναι τη διαδικασία. Λοιπόν, έτσι που κάνουμε εκεί να αποκτήσεις γνώση, έτσι με βάση με γνώση μετά να παίρνεις ένστικτο γνώση market. Να τα συνδυάζεις τα τρία. Το ένα που πιστεύεις, το ένα που ξέρεις να εφαρμόσεις και μάθεις τόσα χρόνια και το ένα που θέλει η αγορά. Το Netcast πότε ξεκίνησε? Ο πρώτος πιλότος του Netcast έγινε τον Νοέμβριο του 2018. Μάλιστα. Αν ήταν να μιλήσεις στο Γιάννον του 2018, σε σύγκριση με τον Γιάννον τώρα, τι μήνυματα να διούσες? Να μην αλλάξει τίποτε που όσα έκαμε, επειδή Κίνα βοηθήσαν τον σαν οντότητα να γίνουν που είναι σήμερα. Έκανα πάρα πολλά πράγματα τα οποία ας πούμε τη δεδομένη στιγμή ήταν απογοήτευση, πίκρα, μερικές φορές να πεις ότι μπορεί να ήταν και λάθος, δεν έπρεπε να το κάνω, αλλά στο τέλος της ημέρας σήμερα λέω ότι ό,τι έκανα έπρεπε να γίνει για να φτάσουμε ως δαμέ και ό,τι είναι να κάνω τα επόμενα 3 χρόνια έτσι πρέπει να γίνουν για να φτάσω στο κάπου άλλο, ας πούμε. Μπορεί να μην είναι πιο πάνω, μπορεί να είναι διαφορετικά. Επειδή ποτέ θα ξέρουμε what if, δεν θα μπορούμε να ξέρουμε το πράγμα. Ναι. Εμένα είναι η ερώτηση μου, εντάξει, αρχικά ήταν να σας ρωτήσω για το ρόλο του αθλητισμού for the youth, αλλά να ρωτήσω λίγο πιο γενικά, πλευράς τις εμπειρίες που έχουν οι νέοι.
επειδή πλέον με τα social media πολλοί τα απογεύματα έχουν μόνο διαβάσμα. Ναι. Διάβασμα, λίγο κινητό, λίγο ξεκούραση, that's it. Γι' αυτό και είναι ένας λόγος που ο γιος μου και η κόρη μου, ας πούμε, που να φτάσει στο γυμνάσιο, επέλεξε μετά από δική μου παρότρινση το να πάει στο αθλητικό σχολείο. Ναι. Συνεπώς, και που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να γίνει η αναβάθμιση του αθλητισμού και στη δημόσια παιδεία, όχι μόνο στο ιδιωτικό τομέα, επειδή τον ιδιωτικό τομέα δεν ελέγχουμε το. Είναι αποφάσεις των ιδιοκτητών, των μετόχων και το καθεξής. Φυσικά ακολουθούν ένα curriculum, αλλά γενικά, επειδή μπορεί να βλέπει και ο κόσμος ο οποίος έχει παιδιά στο δημόσιο, για παράδειγμα, αν εγώ ήμουν πρόεδρος ή αν είχα έναν πόσο στη Βουλή, θα έντασα μέσα στην μεταρρύθμιση της εκπαίδευσης οπωσδήποτε την άθληση. Οπωσδήποτε την άθληση, και τούτο μπαίνει και μέσα στην ευρύτερη κουβέντα του ολοήμερου σχολείου, με τεράστια συζήτηση, κάναμε την πάρα πολλές φορές, αλλά ο αθλητισμός είναι υγεία και του σώματος και του πνεύματος. Ο αθλητισμός δεν είναι κατά ανάγκη μάπα. Ο αθλητισμός θα μπορούσε να ήταν γιόγκα, θα μπορούσε να ήταν αναπνοές, χορός, ενώ γενικά να αθλείται το κορμί, να είσαι σε κίνηση. Τι πιο ωραίο πράγμα να ξέρεις ότι πάει στο σχολείο ώρα 8 και ως τις 10 έχεις sports, dancing, αναπνοές, meditation, και μετά να ξεκινάς την ημέρα σου να τρώεις καλά και μετά να ξεκινάς το curriculum σου και μετά να τελειώνει η ημέρα σου με αθλητισμό επίσης. Αν δεν είναι πολιτισμός. Ποια είναι η άποψη σας, επειδή άλλον αθλητισμός, άλλον πρωταθλητισμός. Ναι. Υπάρχουν πολλοί που λέουν για τον πρωταθλητισμό ότι it's too much, it's extreme. Εγώ σαν κάποιον που όταν ήμουν δημοτικό, δεν έκανα απλά καράτε, πήγαινα και μάπαν, έκανα κιθάρα. Έχω μια άποψη για τον αθλητισμό και έχω και μια πιο δυνατή άποψη για τον πρωταθλητισμό. Ποια είναι η άποψη σας, δηλαδή, would you advise το γιο σας να ασχολείται με τον πρωταθλητισμό αντί με τον αθλητισμό? Κοίτα, πολλά, ας πούμε, η άποψη του πατέρα είναι πολλά tricky. Προσπαθώ να μην έχω άποψη για το γιο μου, ενώ είναι δική του η ζωή. Και ειδικά σε την ηλικία που βρίσκεται τώρα, ασχολείται με μπάσκετ, και χαίρομαι πάρα πολλά που ασχολείται με μπάσκετ. Σε μια ηλικία που ακόμα απολαμβάνει το αθλήμα και παράλληλα αθλείται, αλλά σιγά σιγά μπαίνει σε μια πιο, ας πούμε, δομή πρωταθλητισμού. Λοιπόν, εχτες τελειώσα τον ντοκιμαντέρ του Court of Gold, το οποίο είναι στο Netflix και ακολούθησε την πορεία της Dream Team USA. Και ο λόγος που το είδαν επειδή προγραμματίζουν να κάνουν κάτι για το Eurobasket το καλοκαίρι, αν πάνε όλα καλά, και πρέπει να πιάω έμπνευση μπας σε τούτο. Είναι ένα κομμάτι της δουλειάς μας τούτο, να βλέπεις και να εμπνέεσαι από άλλους, όπως και να έχει. Μέσα από το ντοκιμαντέρ, με τις ομιλίες του Steph Curry, του KD, βλέπεις ότι ξεκινήσαν στα παιδικά τους χρόνια από πολλά δύσκολες συνθήκες. Ωστόσο, ένα πράγμα το οποίο κράτησα είναι ότι οι γονείς τους θέλαν τους να παίρνουν στο σχολείο, να φρέσκει, να τρώνε, να είναι καθαροί, να ακολουθούν τα μαθήματα τους. Και νομίζω ότι μιλάς για το συνδυασμό, ενώ πρωταθλητισμό και ακαδημία. Θεωρώ ότι το ένα βοηθά το άλλο. Δεν μπορείς να ξαπολύσεις το ακαδημία σου για τον πρωταθλητισμό εκτός if you can afford it. Ναι. Δηλαδή, ο κίνδυνος ποιος είναι? Ο πρωταθλητισμός περιέχει κινδύνους, τραυματισμούς ή να μην σου ευκεί καλό. Τι κάνεις μετά, τι σου μηνίσκει. Φυσικά από την άλλη, ποτέ δεν είναι αργά. Μπορείς να ξεκινήσεις να σπουδάζεις στα 25 σου, στα 26 σου. Άρα, θεωρώ ότι από πλευράς πρακτικότητας ακολούθα τον πρωταθλητισμό. Αν δεν σου ευκεί, επιστρέφεις στο ακαδημία. Τώρα, από πλευράς του να σε κάνει καλύτερον άνθρωπο, άρα να σε βοηθήσει στον πρωταθλητισμό, νομίζω ότι πρέπει να βρεις τρόπο να θυσιάσεις τα πάντα και να ασχοληθείς με το ακαδημία και με τον πρωταθλητισμό. Να ξεχάσεις τα καφέ, τα σινεμά,
τα TikTok, τα ξενυχτώ, τα φκένω, εν και έχει δυο λόγιο. Εν και μπορείς να τα κάνεις ούλα και να είσαι προαθλητής. Θέλει θυσίες στον το πράγμα. Ναι. Αν δεν είσαι willing να κάνεις τις θυσίες, δεν είσαι γεννημένος να είσαι προαθλητής. Αν τους ρωτήσεις τους πετυχημένους, Στεφ Κάρι, KD, Λεμπρόν, Κριστιάνο, Μέση, δεν έχουν ζωή. Η ζωή τους είναι ο προαθλητισμός. Αν θέλεις να έχεις και πασαμούθηκια και φίλους και έξω και σου παμούπες, δεν είναι σαν προαθλητισμός. Μείνε να κάνεις ημι πρωταθλητισμό ή ημι ερασιτεχνισμό. Νομίζω η ερώτηση του Ηρώδου ήταν αθλητισμός εναντίον προαθλητισμός. Ναι, ναι. Συνδυάζεται το ένα με το άλλο. Δηλαδή, ας πούμε, αν κάποιος κάνει σπίτι του, ας πούμε, γυμναστική μισή ώρα, μια ώρα την ημέρα, δεν ασχολείται με προαθλητισμό. Αλλά αθλεί το κορμί. Τώρα κατάλαβα. Ο πρωταθλητισμός έχει συγκεκριμένο στόχο, σε ανταγωνιστικό περιβάλλον, παίζεις με κανόνες και ο στόχος σου είναι να πετύχεις κάτι. Ο αθλητισμός είναι η εκγύμναση του σώματος και του πνεύματος. Ναι, γι' αυτό που είχα πει ότι πρέπει να είμαι μες στο curriculum γενικά της παιδείας. Είμαι πάρα πολλά υπέρ. Ο πρωταθλητισμός τώρα, εντάξει, μπαίνεις μέσα σε άλλα μονοπάτια τα οποία και αμέ φαντάζομαι πρέπει να υπάρχουν υποδομές για να μπορεί να κρίνει το σύστημα κατά πόσον που το πόθο των παιδιών τα οποία αθλούνται γενικά τούτον το ποσοστό να πάει στον πρωταθλητισμό. Δηλαδή πρέπει να έχεις διαδικασίες, πρέπει να έχεις τους ανθρώπους που καταλαβαίνουν, πρέπει να έχεις τις υποδομές, πρέπει να έχεις γενικά ένα σύστημα το οποίο να ευνοεί τον πρωταθλητισμό. Στην Κύπρο σε πολλά χαμηλό επίπεδο. Ειδικά στα συγκεκριμένα martial arts που... Στα ατομικά αθλήματα γενικά μιλήσεις με τους αθλητές σε πάρα πολλά χαμηλό επίπεδο. Θεωρώ ότι μπορούμε καλύτερα. Για ποια έννοια όμως, επειδή... Επένδυση, προσωπικών, εξοπλισμός, στήριξη, επειδή έχει κόστος το πράγμα. Αν μιλήσεις με τα παιδιά που κάνουν ατομικών πρωταθλητισμών, να σου πούν ότι υπάρχει έλλειψη βοήθειας από κράτος. Ενώ ο ιδιωτικός τομέας δεν αρκεί να τους στηρίξει οικονομικά για να μπορούν να ανταγωνιστούν το τι έρχεται από το εξωτερικό. Άρα πρέπει το κράτος να βοηθήσει. Εν το κάνει. Μιλώντας με τους αθλητές, τους πρωταθλητές, ακόμα και το Χαράλαμπον, τα παιδιά που κάνουν την ενόργανη, τον τζούτο, δεν τους βοηθά το κράτος. Τα Κύπρα αποφασίσουν εκείνοι που ψηφίζουμε είναι στη Βουλή και παίρνουν τις αποφάσεις. Και πας σε τούτον, επειδή σαν Κυπρέοι πολλές φορές κάνουμε downgrade ourselves. Εν έχουμε funding στον πρωταθλητισμό και τουλάχιστον για τα martial arts που ξέρω εγώ καταφέρνουμε. Δηλαδή έχω συναθητές μου που είναι πανευρωπαϊκοί πρωταθλητές, έχω συναθητή που ήταν... Ο Γιάννης του τζούτο. Εγώ για το καράτε έχω συναθητές μου που είναι πανευρωπαϊκοί πρωταθλητές, number one in the world ranking. Αυτό we need to be proud of this. Πρέπει να μπει παραπάνω στην κουλτούρα μας ο αθλητισμός και μέσα στην εκπαίδευση για να μπορούμε και να επενδύσει ο ΚΟΑ περισσότερα και πιο σωστά τα λεφτά του, επειδή τέλος πάντων είναι podcast που κράζουμε τώρα, αλλά έχουμε μια γνώμη, εντάξει. Έχουμε μια γνώμη. Η γνώμη του ξεκινά με το ποιους βάλεις να αποφασίζουν για τα θέματα. Πάρα πολλά σημαντικό. Πες δουλειά μας. Ναι, πάρα πολλά σημαντικό. Ποιοι αποφασίζουν για την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση και την ένταξη του αθλητισμού και του προαθλητισμού. Και έχουν κατάλληλα άτομα τα οποία σε εκείνα τα πόστα επειδή εξυπηρετούν άλλα συμφέροντα ή επειδή νοιάζονται για το άθλημα. Αφήνω το δαμένο. Κάνουμε συχνά τις συζητήσεις στο podcast κύριος μου Μιχάλη, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει όραμα και οι άνθρωποι οι οποίοι να το υλοποιούν. Εσύ για να ασχολείσαι με κάποιον αθλητισμό, κάνεις κάτι? Πολλά χομπίστικα box τα τελευταία 10 χρόνια, λατρεύω το. Που σε ακούω, λες ότι πάεις βουράς, κάποιες hooks. Ναι, ειδικά και τον μήνα μπήκα έντονα επειδή να πρέπει να τρέξω μαραθώνιο σε 22 του Μάρτη για χάρη ενός χορηγού και σε μη βάζουμε να πάω απλά να το κάνω. Θέλω να κάνω και καλό χρόνο. Όπως και να έχει. Ναι, λατρεύω τον box ως έναν άθλημα το οποίο με βοηθά να αποβάλλω τις τοξίνες που πάνω μου
Είναι η ώρα που είμαι μόνος μου, η μουσική μου, βγάλεις ενέργεια, γυμνάζεσαι, παράγεις ενδορφίνες, νιώθεις φρέσκος. Βάλω πολλούς μητσούς κάτω γενικά και στο τρέξιμο και στα αθλήματα ακόμα. Σπάρινγκ κάνουμε. Σπάρινγκ έχει πολύ καιρό να κάνω, δυστυχώς ο COVID έκοψε μου η φορά. Εντάξει. Και δύσκολα επανήλθα, αλλά να το επιδιώξω. Πολλά σημαντικό. Πολλά Ειδικά για σημαντικό. emotional Ναι, intelligence, ισχύει pattern το πράγμα. recognition. Η τελευταία φορά που έκανα σπάρινγκ έσπαθα τα πλευρά μου και μετά ήρθε ο COVID. Άρα έκοψε μου η φορά. 2 χρόνια χωρίς σπάρινγκ. Ring rust, είναι που λαλείς ring rust. Το sparring εννοείται ότι σημαίνει ότι πρέπει να είναι full contact με τον barbaric, δηλαδή... Εξαρτάται από το partner σου. Εξαρτάται πιο basic. Ναι, άμα ξέρω ότι άλλος ξέρει, πάω full speed. Άμα ξέρω ότι άλλος δεν ξέρει, είναι πιο επικίνδυνος από κάποιον που ξέρει. Και προσέχεις, αλλά εντάξει, martial arts ενώ είναι επαφές, μόνο να... Φαντάζομαι προστατεύκες, βάλεις... Έχει χωρίς που βάλω. Τουλάχιστον τον καιρό, έχει 2 χρόνια να κάνω σπάρι. Άντε τώρα... Γιατί όμως? Δουλειά, οικογένεια, προτεραιότητα, τα μωρά, το σπίτι, η οικογένεια, η εργασία. Αλλά είπα σου, κλέφκω χρόνο και κάνω τη γυμναστική μου τουλάχιστον. Τρέξιμο, τα crossfits, τα standalone, το σάκον, τα shadowboxing, κάνω τα μόνος μου. Λείπει μου μόνο το σπάρι. Να θέλω να ρωτήσω, επειδή πάμε να έχεις 2 παιδάκια, ναι. Ναι. Σαν γόνιος, ποιες είναι οι έννοιες σου τη σήμερα ημέρα? Οι έννοιες μου είναι να είναι πολλά κλεισέ το πράγμα, να έχουν καλή καρδιά και να μπορούν να διαχειρίζονται, να μάθουν να διαχειρίζονται τα συναισθήματα τους, να είναι καλοί άνθρωποι. Πραγματικά θέλω τα παιδιά μου να είναι καλοί άνθρωποι. Να είναι πειθαρχημένοι και να διαχειρίζονται τα συναισθήματα τους. Σε μια ηλικία τώρα η μικρή είναι στον junior, ο μεγάλος είναι στο high school που αρκεύκουν οι ορμόνες και ξέρεις αναπτύσσονται και μπαίνουν σε μια διαδικασία που φεύγουν από μωράκια και γίνονται πλέον έφηβια, μπαίνουν στην προεφηβιά και έχουν άποψη, έχουν προσωπικότητα. Προβλήμα τούτο. Εξαρτάται πώς το βλέπεις. Κοίτα, εγώ λέω του γιού μου ότι είσαι συγκάτοικος μου, μες στο σπίτι μου και έχω τους κανόνες μου. Που να γίνεις 18, φύγε κάμω τι θέλεις. Αλλά δαμέ, είναι οι κανόνες μου. Είτε σου αρέσει είτε όχι, είναι οι κανόνες μου. Sorry, εγώ πληρώνω. Αλλά θα του υποβάλεις ας πούμε μια άποψη που έχεις εσύ? Άποψη όχι, αλλά task ναι. Τύπου μάζεψε τα πράγματα σου. Εντάξει, το θέμα. Με ξεχάνεις να κλείσεις το φως, το ρεύμα. Αλλά άποψη το πώς να σκέφτεται και τι να κάνει, όχι. Σε φορές που μου δείχνει και λέει μου παπά είναι αλήθεια το πράγμα, αλλά τώρα είναι πολλές φορές να το αμφισβητείς, να το αμφισβητάς. Ψάξε με. Αλλά ναι, δύσκολο μεγαλώνοντας παιδιά σε έναν κόσμο που βομβαρδίζονται από πληροφορία και πας σε έναν κινητό. Γι' αυτό και προσπαθούμε να κάνουμε έξω σχολικές δραστηριότητες. Η κόρη μου κάνει χορό και μπάσκετ σε μια πολύ καλή σχολή. Δεν ξέρω αν μπορούμε να κάνουμε διαφημιστική τοποθέτηση τώρα. Κατάλαβα. Ναι, αλλά είναι σε μια πολύ όμορφη σχολή και είναι πολύ χαρούμενη. Και ο γιος μου κάνει μπάσκετ. Παίζει στην ΕΘΑ και στο αθλητικό. Και η κόρη μπάσκετ. Και η κόρη ξεκίνησε και μπάσκετ. Και ζήτησε το. Συνεπώς δεν μπορείς να κάνεις όλα τα πράγματα. Λίγο fine tuning management. Με ορισμένους βαθμούς που κατά πόσο είναι... Εγώ ήθελα να πω ότι είναι πολλά σημαντικό το mentoring, δηλαδή ό,τι ηλικία και να είναι πρέπει να έχεις το connection με το παιδί σου. Πρέπει, ναι. Να του διάσεις στιγμές. Ναι. Εγώ και έχω και πολύ χρόνο και προσπαθώ και τον λίγο χρόνο να τον κάνω να δυνατός. Η ώρα 8 μπαίνω σπίτι. Θέλω τους μια ώρα. Και έχω και το Σαββατοκυριακό. Μα τώρα ο Σαββατοκυριακό μεγαλώσας και θέλουν να φεύγουν. Άρα πρέπει να κλέψω χρόνο να κάνω πράγματα μαζί του. Ας πούμε το γιο μου παίρνω τον εγώ στον μπάσκετ. Μιλούμε μες στα αυτοκίνητα στο 40 λεπτά. Σαββατοκυριακά να παίξουμε μπάσκετ. Εντάξει, τώρα που μεγαλώνουν αρκεύκουν και κάνουν πράγματα που κάνουν και ενήλικες. Αλλά εντάξει, το να είσαι γονιός είναι κάτι το οποίο είναι ικανότητα. Απλά
Απλά κάνεις το. Εννοείται, ναι. Και προσπαθείς να το κάνεις όσο πιο σωστά γίνεται. Είπες ότι μπαίνεις ώρα 8 σπίτι. Ναι. Περιγράψε μου μια ημέρα. Ξυπνώ η ώρα 6:30 το πρωί. 6:30. Ναι. Τις μέρες που έχει ο γιος μου μπάσκετ αθλητικό, παίρνω τον στον κεραυνό που κάνει προπονήσεις για η ομάδα του σχολείου. Και μετά πάω γραφείο. Κάνω τον καφέ μου και ώσπου έρθει το προσωπικό, ετοιμάζω τα task της ημέρας τους. Και μετά μπαίνω στη μάχη των task. Σχολάνω η ώρα 6:30 και από τις 6:30 ως τις 7:30 επειδή θέλω και μια ώρα μες στην κίνηση να πάω σπίτι. Που κάτω Λευκοσία φαντάζομαι. Ναι, κέντρο Λευκοσίας στα στούντιο μας. Να κάνω τηλεφωνήματα. Συνήθως κλείω το τηλέφωνο με συνεργάτες και όπως το group therapy session. Μετά πάω σπίτι, τρώω, κάνω μπάνιο, μιλώ με τη γυναίκα μου. Κοιμάται και εγώ μείνισκω ως τα μεσάνυχτα ξύπνιος και ετοιμάζω τα task της επόμενης ημέρας. Φυσικά τον άλλαξα τον τελευταίο καιρό και προσπαθώ να σχολάνω πιο νωρίς για να πάω γυμναστική. Έχει 4 μέρες κάνω το, θέλω να το δημιουργήσω ένα habit για να μου μείνει. Πολύ σημαντικό το να δημιουργήσεις το habit. Κάθε μέρα. Ναι. Και τα Σαββατοκύριακα family time. Τελευταία άρκεψα και δεν κάνω δουλειά τίποτα Σαββατοκύριακα. Μόνο δηλαδή. Ναι, παγιά έκανα και Σαββατοκύριακα, τώρα δεν κάνω. Προσπαθώ να μην κάνω. Η λεγόμενη ισορροπία, ας πούμε. Ναι, εννοείται. Εντάξει, το balance σίγουρα δύσκολο. Ειδικά θεωρώ το εγώ που ασχολούμαι με πρακτισμό που ενώ it's nothing compared αν είσαι business, αν έχεις τον business σου, έχεις και οικογένεια, είναι πολλά δύσκολο να κάνεις keep τον balance. Αλλά νομίζω κάποιες φορές το balance μπορεί να κάνει create λίγο μετριότητες. Θέλεις ισορροπία ζωής ρε φίλε, η ζωή είναι μόνο δουλειά και το κυνήγι το στόχο. Θέλεις και λίγη ισορροπία ζωής. Επαφή με την οικογένειά σου, να κάνεις πράγματα με φίλους, να μην σκέφτεσαι τη δουλειά. Ναι. Εντάξει, εγώ διατηρώ και επιχείρηση και είναι λίγο πιο δύσκολο μου παρά να ήμουν εργαζόμενος που υπήρξα. Συνεπώς, μες στο νου μου συνέχεια, αλλά τουλάχιστον ξέρεις, με κάποια πράγματα και λίγο αντίληψη, δεν τελειώνει ποτέ η δουλειά. Νομίζεις ότι αν το κάνεις να τελειώσεις, αλλά μύθος, δεν τελειώνει ποτέ. Άρα, κάμε εσύ breaks και η δουλειά να πάντα γιάμε. Τα προβλήματα να σε περιμένουν χαλαρά. Ήταν η επόμενη ερώτηση, δηλαδή μπορείτε να κάνετε turn off, actually. Ναι, μπορείς. Ναι, θέμα επαναληπτικότητας. It's a skill, ενώ... Ναι, εν πυρηνική φυσική. Ενώ πως τη γυμναστική. Εν πολλές φορές που ξεκίνησα ξανά να μπω μες θυμάσαι το learning curve phase που είπαμε, ενθουσιασμός και μετά πέφτει λίγο επειδή έρχεσαι αντιμέτωπος με την πραγματικότητα δυσκολία. Βασικά πρέπει να δημιουργήσεις habit. Και τούτο είναι habit. Είναι habit να μην δουλεύεις στην κυραγή. Άιστο για μέ. Δεν μπορεί να θέλεις να πιάσεις το PC, να στείλεις το email. Άιστο για μέ. Μπορεί να περιμένει τη Δευτέρα. Αν το κάνεις 1-1,5 μήνα, πλέον γεννήσκεται habit και πλέον δεν συζητούμε να δουλεύεις το Σαββατοκυριακό. Ναι, αλλά το να σκέφτεσαι να στείλεις το email, ας πούμε, σημαίνει ότι έχεις κάτι άλλο που να μπορούσες να σπαταλήσεις την ώρα, αλλά δεν το έχεις. Δηλαδή, να επενδύσεις την ώρα εννοείς. Ας πούμε, αν θέλω να στείλω email, σημαίνει ότι δεν έχω κάτι άλλο που θέλω να κάνω και πρέπει να στείλω το email. Εντάξει, μερικές φορές είναι και λίγο η συνήθεια του να είσαι και λίγο workaholic να κάνεις κάποια πράγματα. Ναι, οκ, και τούτο. Άρα δεν έχει πρέπει, δεν έχει τίποτε πρέπει. Κυριολεκτικά δεν έχει τίποτε πρέπει. Εσύ καθορίζεις το πρέπει. Άρα όχι, δεν πρέπει να σταλθεί το email, μπορεί να το στείλεις τη Δευτέρα το email. Είναι ok, Δευτέρα πρωί ας πούμε. Ασχολείστε με τίποτε εκτός των αθλητισμών που έχω πεις, επειδή ξέρω ότι είπατε σε κάτι podcast ασχολείστε με τα investments, ασχολείστε με κάτι άλλο εκτός που... Σε καθαρά χομπιστικό επίπεδο. Ναι. Και τίποτε άλλο. Δηλαδή, σαν τι πράγμα. Disclaimer ότι τούτο που να πω είναι η οικονομική συμβουλή. Αγοράζω μετοχές, αγοράζω κρυπτο, αλλά με μέτρο. I can afford buying them. Για να με βοηθήσει να μάθω, να αποσκολιστώ ή τουλάχιστον να με κρατήσει ενήμερο με το τι γίνεται.
Δεν έκανα ποτέ τρελές επενδύσεις ούτε σε κρύπτο, ούτε την περίοδο που ήταν στο rush του, το peak του. Τώρα πέφτουν, ας πούμε, για παράδειγμα. Πεσανούλα. Ναι, αλλά αν δεις το market στην πορεία του τα τελευταία, ξέρω εγώ, 20 χρόνια υπάρχουν αυξομοιώσεις. Οι επενδύσεις που κάνουμε είναι σε εκείνο που ξέρω να κάνουμε. Content creation, παραγωγές, ελέγχω το. Εκείνον ελέγχω το. Το άλλο δεν το ελέγχεις. Ένα στάθμιτοι παράγοντες. Ακόμα και οι πιο expert traders νομίζουν ότι το ελέγχουν, αλλά δεν μπορούν να προβλέψουν, ξέρω εγώ, τι να σου πω τώρα. Το τι γίνεται στην Αμερική, ας πούμε. Ναι. Δεν θα μπορείς να το προβλέψεις πριν 4 χρόνια. Πιθανότατα δεν θα μπορείς να το προβλέψεις πριν 1 χρόνο. Και πιθανότατα δεν μπορούμε να προβλέψουμε σε 3 μήνες τι να γίνει. Μπορείς να προβλέψεις τι να γίνει στο Κυπριακό? Δεν μπορείς. Νομίζεις ότι μπορείς. Αν αύριο ο Τραμπ ξυπνήσει και πει έκανα συμφωνία με φίλο μου τον Ερτογάν και θα κάνουμε την Κύπρο αμερικάνικη βάση. Μπορείς να το προβλέψεις το πράγμα? Εμπού τον ελέγχο σου, είναι μόνο ελέγχο σου. Τούτο όλα επηρεάζουν το trading, το investment, τα cryptos, επηρεάζουν τις αγορές τούτες. Άρα, εάν δεν είναι η δουλειά σου, πώς κογιέσαι? Έχει κέρδος. Καλή ερώτηση. Κατά πόσον υπάρχει κέρδος? Ο Warren Buffett κερδίζει πάντως. Αλλά ο Warren Buffett είναι long term investor. Είναι trading νομίζω. Έχει άλλους οι οποίοι είναι brokers. Κερδίζουν. Κοίτα. Κάποιοι κερδίζουν, κάποιοι χάνουν. Όπως και στις επιχειρήσεις, όπως και στον αθλητισμό, δεν μπορούμε να πούμε ότι οι επενδύσεις είναι κάτι το οποίο κερδίζεις ή χάνεις. Κάποιοι κερδίζουν, κάποιοι χάνουν. Όπως συμβαίνει σε όλα τα πράγματα. Τι που πρέπει να κάνεις, πας στο κομμάτι των επενδύσεων, είναι εάν δεν είναι η δουλειά σου και σου πολύ περνά, παίζε, βάλε, ξέρω εγώ, να πω έναν ποσό, disclaimer, είναι συμβουλή, απλά είναι προσωπική άποψη, βάλε 50 ευρώ το μήνα, ρε παιδί. 40 ευρώ το μήνα. Αλλά μιλούμε για long term τώρα. Για long term, ναι. Μπορείς να δοκιμάσεις και με 50 ευρώ το μήνα ήταν day trading εντούν το πράγμα. Καταλάβες. Ή ας πούμε, λέμε μου τώρα, ας πούμε, πρέπει να καταλάβεις. Αγοράσω κι άλλον bitcoin. Καλά ρε, αγοράσω 2.000 και πάει επί 2, να γίνουν 4. Ή σιγά ρε φίλε. Προτιμώ να αγοράσω μια κάμερα 2.000 ευρώ. Ή 2. Εντάξει, εγώ να προτιμήσω από bitcoin βέβαια, δεν ξέρω. Επειδή γνωρίζεις τώρα ότι μπορεί να, αλλά η κάμερα γνωρίζω ότι να με βοηθήσει να παράξω κάτι το οποίο ελέγχω. Με τον bitcoin είναι και ελέγχω του. Δεν είναι κάτω από τον έλεγχο μου. Να μας συμβουλεύκες όμως, ας πούμε, 2-18 χρόνια. Ναι. Να ασχοληθούμε με τον κόσμο των investments. Αν θέλεις να το κάνεις part of our life. Ναι, αν θέλεις να το κάνεις δουλειά, κάμε το, αλλά να είσαι έξυπνος. Που ποια πλευρά του investment industry θέλεις να είσαι? Του gambler ή του broker, trader ή consultant? Εγώ ιδανικά, long term, λίγα λεφτά κάθε μήνα, στον S&P, that's it. Εντάξει, τούτο είναι... Το retirement φαντάσουμε. Ναι, αλλά μιλούμε για επάγγελμα τώρα, ναι. Γιατί να ασχοληθείς με το να δημιουργήσεις τεχνολογία για τους... Αν ξέρεις ότι υπάρχουν εκατομμύρια οι οποίοι είναι addicted πας στο day trading, αντί να γίνεις ένας που γίνους, δημιουργά ένα προϊόν για γίνους. Άρα, σωστό. Παράλληλα είσαι κοντά σε το industry που μπορεί να σ' αρέσκει, αλλά είσαι στην πλευρά που εσύ ελέγχεις, όχι το market να σε ελέγξει. Και είπαμε ότι δεν μπορείς να ελέγξεις το market. Κάμε ένα software, ας πούμε, να σου δείξει πού να μπεις, πού να αγοράσεις, πότε να πουλήσεις μια μετοχή. Δεν υπάρχουν έτσι software. Τα software τα οποία σε βοηθούν είναι να σου διούν δεδομένα μέχρι σήμερα. Κανένα software δεν μπορεί να προβλέψει το πώς να κινηθούν οι αγορές. Δηλαδή πρέπει να συνδυάσεις geopolitics, πρέπει να συνδυάσεις πάρα πολλά πράγματα για να μπορεί ένα software να έρθει να σου κάνει ένα estimation. Και πάλι είναι οι εικασίες που να σου κάνει. Η εμπειρία σου εντύνω μπορεί να σε βοηθήσει να κάνεις εικασίες. Αλλά και πάλι. Πρέπει να ξέρεις, ακόμα και την ώρα που κερδίζεις, αφήνεις το, μήπως να το πιάσω, να το κάνω κάτι άλλο. Εντάξει, τούτα μόνο κάποιος ο οποίος γνωρίζει πάρα πολλά καλά το trading μπορεί να μας συμβουλεύσει. Εγώ τούτον που λέω είναι καθαρά που μια
τοποθέτηση ενός ανθρώπου ο οποίος είναι όπως εσάς. With more experience όμως. Δεν είχε να είμαι experience with more money to afford. Ναι, ναι. Δηλαδή μπορείς να πιάσεις το risk tolerance, ας πούμε. Δεν πιάνω ρίσκα. Δεν κάνω το πράγμα. Είναι risk trading. Είναι ρίσκο να επενδύσεις το μισθό σου. Είναι ρίσκο να επενδύσεις το 1/30 του μισθού σου. Okay, fair. Εγώ δεν πιάνω έτσι ρίσκα. Ελέγχω το, ξέρω να το ελέγχω το πράγμα. Και αν έπια καμιά φορά και έγινε. μπορεί να έγινε, αλλά έμαθε μου ότι δεν πρέπει να γίνει σκέτε. Λάθος, ναι. Ναι. Εντάξει, εγώ θέλω να κάνω άλλη μια ερώτηση πριν που πες στο outro. Μιλούσαμε για investment, αλλά πιστεύω το πιο σημαντικό πράγμα είναι πρέπει να κάνεις invest στον εαυτό σου. Ναι. Να κάνεις develop. Που πλευράς βιβλία. Ασχολείστε, έχετε ώρα να θυκευάσετε. Αγοράζω πολλά, θυκευάζω πιο λιά. Ναι. Η καλύτερη περίοδος για μένα να θυκευάζω βιβλία είναι το καλοκαίρι. Make sense. Είναι Make στη δουλειά, sense. ας πούμε. Όχι, δεν ξέρω γιατί. Νιώθω ότι, και μπορώ να το βάλω και μέσα στο νου μου το πράγμα, νιώθω ότι το καλοκαίρι είναι πιο, η ρυθμή είναι πιο αργή. Πάεις και διακοπές, πάεις και θάλασσα. Και διαβάζω την περίοδο γύρω στα 3 βιβλία. Δηλαδή που Μάη μέχρι Σεπτέμβρη διαβάζω 3 βιβλία. Λόγω χρόνου όμως. Έχεις Επειδή- παραπάνω χρόνο. Με το mood παραπάνω. Okay. Ναι, όχι, I can understand that, ναι. Δηλαδή το χειμώνα προτιμώ να πάω να πουλήσω, ας πούμε, ή να πάω σε ένα εστιατόριο ή να κάνω οδηγήσεις στο σπίτι παρά να διαβάσω βιβλίο. Τραβάμε παραπάνω να διαβάσω βιβλίο στη θάλασσα, στην πισίνα, ας πούμε, κάνω ξενοδοχείο έτσι Χαλαρά. χαλαρά, ναι. Και με ζόρι, με κόπο προσπαθώ να διαβάζω 3 βιβλία και στο αεροπλάνο. Εντάξει. Αν ταξιδεύω. Έχουμε κανέναν συγγραφέα. Suggestion. Τελευταία αρέσκει πάρα πολλά ο Yuval Noah Harari. Προσπαθώ να διαβάσω όλη τη συλλογή του. Διαβάσα παλιά το Sapiens, τώρα διαβάζω τον Nexus. Σε κάποια φάση διαβάζα tech books. Ιστορίες επιτυχίας ανθρώπων οι οποίοι δημιουργήσαν τεχνολογικά προϊόντα. Τώρα γύρισα το παραπάνω στη φιλοσοφία και την ιστορία. Κάποια φιλοσοφικά βιβλία, ας πούμε, είναι... Φιλοσοφικό βιβλίο, αν μπορούμε να το Recommendation. πούμε φιλοσοφικό, έναν πολύ ωραίο suggestion είναι τα αποφθέγματα του Μάρκου Αβρέλιου. Το... Starter βιβλίο, ενώ κάποιος που θέλει να μάθει κάτι να καταλάβει που να διαβάσει. Ή λίγο πιο advanced. Εν έχει να κάνει λίγο πιο advanced, έχει να κάνει... Εντάξει, τώρα δεν ξέρω ποιες είναι τα ηλικίες μας σουρούν, αλλά τα αποφθέγματα του Μάρκου Αβρέλιου, το Meditations, είναι διδάγματα ζωής. Okay. Και επειδή ο Μάρκος Αβρέλιος ήταν στοικός και εμένα αρέσκει μου ο στοικισμός, είχαμε και Κυπρέο στοικιστή. Λοιπόν, είναι ένα βιβλίο το οποίο θα πρότεινα σε κάποιον να διαβάσει. Ας πούμε, ένα κομμάτι του βιβλίου το οποίο για μένα είναι κανόνας ζωής είναι να μην αφήνεις την ενέργεια άλλων ή άλλων καταστάσεων να επηρεάζουν τη δική σου. Και το πράγμα βοηθάμε πάρα πολλά στο content, επειδή το content επιφέρει haters, επιφέρει comments, επιφέρει μηνύματα, επιφέρει προβολή και δεν πρέπει να σε επηρεάζει το πράγμα. Καθόλου. Και είμαι σε ένα σημείο που δεν πιάνει Σε κοφτεί. τίποτε. Στην αρχή όμως Ναι, επηρεάζεσαι. ήταν να πω. Εντάξει, είμαι και ο χαρακτήρας που ήμουν και λίγο έτσι τσάφης, ενώ είμαστε μια γενιά που μεγάλωσε όταν το bullying δεν ήταν θέμα. Μα πας στρατό, γειτονιά, άρα θεωρώ είμαστε πιο αποδεκτοί στο λεγόμενο hate, επειδή προερχόμαστε από μια γενιά που τούτον ήταν μέρος του, έτσι πρέπει να είναι. Σχολείο, στρατών, ακαδημίες, μάπα και το καθεξής. Βοηθάσει όμως να με σε επηρεάζει. Στην αρχή εννοείται, ήμουν άνθρωπος, επηρεάζει με, έκαμε με να αμφισβητώ τον εαυτό μου. Ποτέ με έκαμε να σταματήσω, αλλά έκαμε με να τραβώ πίσω. Σε κάποια φάση δουλεύοντας το, πλέον με επηρεάζει καθόλου, τίποτε. Μάλιστα ζητώ το, ψάχνω το. Και φορές που θα σε βοηθήσει το hate, δηλαδή να σκεφτείτε. Καλό. Ναι. Ναι, βοηθάς το hate. Πρέπει να... Άρχισε το improve on this, ας πούμε. Εκείνο είναι κριτική, είναι hate. Hate Ναι, είναι να σε α, λαλούν Γιάννη είσαι βλάκας, για ας πούμε. κριτική που, ναι. Τούτο είναι δεν θα το κάνω, ας πούμε. Ναι. Μόνο κάποιος, οκ. Το πιο hate που μου γράψαν ήταν για το IQ μου. Γιατί είναι το πιο hate. Επειδή επήραξε με εμένα, ας πούμε, σε κάτι το οποίο επηρέασε
τη δεδομένη στιγμή το πώς σκέφτομαι για τον εαυτό μου και δείξε μου μια πονιά και κλώνησε με. Οκ. Στην τη φάση. Ναι, αλλά η τρεβή με το πράγμα κάνει με να το προσπερνώ μέσα σε δευτερόλεπτα. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχουν παιδιά τα οποία θέλουν να ξεκινήσουν να πούν κάτι στον κόσμο του content creator, του οικοσυστήματος του περιεχομένου και δεν το κάνουν επειδή υπάρχουν τούτοι haters οι οποίοι τους βάλουν εμπόδιο. Και αποτρέπουν κόσμο τον οποίο μπορεί να δώσει πληροφορίες, μπορεί να δώσει συμβουλές, μπορεί να δώσει entertainment, μπορεί να δώσει άποψη. Πρέπει να το περάσεις. Είναι ένας κόπελος πολλά σημαντικό στο content creation να μπορείς να ξεπερνάς το τι λέει ο άλλος για σένα. Και επιστρέφω στο βιβλίο που λέγαμε. Part of the game νομίζω. Παραλυτικότητα, πρακτική σκέψη. Την κριτική, όταν ένα σχολείο είναι κριτικής, λαμβάνω το πάρα πολλά σοβαρά. Για να καταλάβετε, δημιουργήσαμε και έναν group στο οποίο στέλνουμε draft δείγματα της δουλειάς μας και group κοινότητας του Netcast, πολλά μικρό, το οποίο διά μας feedback. Και ξέρω ότι μέσα σε τον group είναι άτομα τα οποία αξιόλογα. Όχι μόνο αξιόλογα, δεν τους κόφτει να πούν την άποψη τους. Άρα την κριτική πρέπει να την κυνηγάς και πρέπει να τη θεωρείς μες στα σχόλια και αν είναι κάτι το οποίο επαναλαμβάνεται σημαίνει ότι πρέπει να το διορθώσεις. Εγώ πάντα με το Netcast περίμενα να μπουν τα chapters στο βίντεο και δεν κάνω λάθος μπήκα. Τα timestamp. Ναι, σιγά σιγά βάλουμε τα, κυρίως στα μεγάλα τα δικά μου. Ξεκινήσαμε να θέλουμε να τα βάλουμε και δάμε που χρειάζεται η ομάδα να μου τα ετοιμάσει, να μου τα στείλει, να τα βάλω. Μάλιστα. Τελειώνοντας, σας ευχαριστήσουμε κύριε Γιάννο. Εγώ ευχαριστώ. Ή Γιάννο. Που μας έκαναν σήμερα, ευχαριστήσουμε τον κύριο Αθανασίου, την κυρία Αγγελίλη, τον κύριο Στίφεν, το σχολείο μας έγινε την ευκαιρία να κάνουμε το podcast σήμερα. Και see you in the next one. Στο επανειδή, ναι. Καλή συνέχεια, καλή αποφύτιση, καλές σπουδές, καλές αποφάσεις.